Καλημέρα, καλημέρα από την όμορφη Νέα Υόρκη. Σήμερα λοιπόν θα έχουμε σε λίγα λεπτά κοντά μας τον Ανδρέα Βουγιούκα, ο οποίος, παιδιά, το γνωρίσαμε όλοι μέσα από τον Μπρούσκο, κάνοντας το Μανολιό. Βέβαια θα μας πει πάρα πολλά όμορφα πράγματα και έτσι θα το γνωρίσουμε ακόμα καλύτερα. Σε λίγα λεπτά λοιπόν να είσαστε εδώ συντονισμένοι στο Ασπίδα Radio και μην χάσετε αυτή τη μοναδική όμορφη συζήτηση που θα κάνουμε με τον Ανδρέα. Εγώ λοιπόν, αυτό που έχω να σας πω είναι ότι μπορείτε να μας ακολουθείτε μέσα από το Instagram, το Twitter αλλά και το Facebook στη σελίδα μας Ασπίδα Radio. Μπορείτε ωστόσο να μπείτε στο group του σταθμού μας Ασπίδα Radio και να μας παρακολουθείτε και από εκεί. Και εκτός από όλα αυτά υπάρχουν και τα link που μας ακούτε καθημερινά 24 ώρες λοιπόν το 24ωρο μαζί σας μέσα από το Tuning, μέσα από το Facebook Radio Plugin όσοι είσαστε από τους υπολογιστές σας, αλλά και πολλά άλλα link τα οποία θα βρείτε στη σελίδα μας. Σας περιμένω λοιπόν όλους εδώ στο Ασπίδα Radio για να απολαύσουμε μαζί τον Ανδρέα Βουγιούκο. Μην τυχόν και λείψετε και μην τυχόν το χάσετε. Εδώ είμαστε λοιπόν ζωντανά από τη Νέα Υόρκη. Σε λίγα λεπτά λοιπόν κοντά μας ο Ανδρέας. Έφτασε λοιπόν η στιγμή κοντά μας ο Ανδρέας Βουγιούκας που δέχτηκε, παιδιά, να μας δώσει μια συζήτηση. Βέβαια εγώ δεν θα την πω ποτέ συνέντευξη, θα την κάνουμε μια πολύ όμορφη φιλική συζήτηση. Έτυχε να το γνωρίσω βέβαια όχι από κοντά, έστω και μέσω κάμερας, αλλά παρόλα αυτά να σας πω ότι είναι ένας πολύ ζεστός καλλιτέχνης, ηθοποιός, αλλά εδώ τον έχουμε, ας μας πει μια καλησπέρα. Καλησπέρες ή καλημέρες. Καλησπέρα από μένα εδώ, καλημέρα σε εσάς εκεί. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αλεξάνδρα, για την πρόσκληση, έτσι ώστε να κάνουμε μια φιλική κουβέντα κυρίως. Και εύχομαι εκεί σε όλους τους ομογενείς ό,τι καλύτερο. Εγώ ευχαριστώ που δέχτηκες εδώ να μας δώσεις μια πολύ όμορφη συνέντευξη, συζήτηση για το Ασπίδα Ράδιο. Να ξέρετε, παιδιά, το Ασπίδα Ράδιο είναι στη Νέα Υόρκη. Και πάμε λοιπόν σιγά σιγά να το γνωρίσουμε ακόμα καλύτερα. Για να μου πεις, Ανδρέα μου, πού γεννήθηκες, πώς μεγάλωσες και πώς ήταν τα παιδικά σου χρόνια. Βεβαίως. Λοιπόν, πιο πολλοί κόσμος ίσως να πιστεύει ότι έχω σχέση με Κρήτη και όλα αυτά, αλλά λόγω του Μπρούσκο, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω καμία σχέση με το νησί το συγκεκριμένο, παρόλο που το αγαπώ πολύ. Εγώ γεννήθηκα στην Κύπρο. Mm-hmm. Εκεί ήμουνα μέχρι και 3 ετών, όπου μετά οι γονείς μου φύγανε για Ελλάδα και μεγάλωσα στην Αθήνα και μετέπειτα Πορτοράφτη, όπου είναι ένα πολύ φανταστικό πανέμορφο μέρος στην Ανατολική Αττική, κοντά στο αεροδρόμιο. Η μητέρα μου είναι από Κύπρο, ο πατέρας μου είναι από Ελλάδα. Μένουμε χρόνια τώρα στην Ελλάδα, έχω και έναν αδερφό και όπως αντιλαμβάνεσαι, επειδή ήταν... Δεν ήμουνα μέσα στο κέντρο της πόλης. Μέχρι τα 12-13 ήμουνα στην Αθήνα. Μετά έφυγα προς τα έξω. Μεγάλωσα σε ένα πάρα πολύ ωραίο φυσικό, πανέμορφο περιβάλλον, με παιχνίδια στις σαλάνες. Τα πρόλαβα δηλαδή αυτά τα όμορφα παιδικά χρόνια. Και εγώ τα έχω προλάβει αυτά. Ξένια στα χρόνια. Εννοείται. Ξένια στα χρόνια, χωρίς ακόμα ούτε τα ευρώ, ήμασταν στη δραχμή, ούτε τα κινητά, ούτε τα ίντερνετ. Αυτά ακολούθησαν μετέπειτα στα μετεφηβικά χρόνια τα δικά μου. Μα όντως τα πιο ξένια στα χρόνια, θα έλεγα εγώ. Ναι. Γιατί ναι. Τα πρόλαβα και εγώ. Αυτά, όλα αυτά. Όλα αυτά τα παιδικά μου χρόνια ήταν πραγματικά πάρα πολύ όμορφα και με καλλιεργήσανε και σαν άνθρωπο, πιστεύω, και τα μετέπειτα. Το όνειρό σου ήταν να γίνεις ηθοποιός. Το όνειρό μου, ναι, από πολύ μικρός, και γι' αυτό κιόλας μπήκα στη δραματική σχολή όντας μόλις 18 ετών. Α, δηλαδή ότι τελείωσες το σχολείο, λες, θα πάω εκεί κατευθείαν. Κατευθείαν. Ήξερα από πάρα πολύ μικρός τι ήθελα. Ήμουν τυχερός σε αυτό το κομμάτι, αλλά είχα και δύο υπέροχους γονείς που με στηρίξανε από την πρώτη στιγμή, γιατί είναι και νέοι οι γονείς μου, έχουμε πολύ καλές και οικογενειακές και φιλικές σχέσεις, ήταν δίπλα μου. Είναι πολύ σημαντικό για έναν νέο άνθρωπο να σε στηρίζει η οικογένειά σου σε ό,τι επιλογή θέλεις να κάνεις, και το σημαντικότερο να κάνεις αυτό που αγαπάς, έτσι, και να ακολουθείς αυτό που πραγματικά θέλεις. Εννοείται, αυτό είναι το πιο κύριο. Αλήθεια, μεγάλη απόβαση όμως, αφού διάλεξες τη ηθοποιός, γιατί φαντάζομαι ότι ο ηθοποιός, για να ξεκινήσεις κάποια πράγματα, είναι στην αρχή δύσκολο.
Εσύ πώς πήρες έτσι η απόφαση και πώς ξεκίνησες τα πρώτα σου βήματα? Γι' αυτό ήταν πολύ θετικό ότι μπήκα σε πολύ νεαρή ηλικία, γιατί συνήθως οι πιο πολλοί ηθοποιοί, επειδή είναι ακριβώς όπως το είπες, δύσκολο στο να βρουν μια πρώτη ευκαιρία όταν τελειώνουν από μια δραματική σχολή, ή περνάνε κάποια χρόνια, απογοητεύονται, κάνουν κάτι άλλο ή σταματάνε οριστικά. Γιατί μην ξεχνάμε, οι ηθοποιοί αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα αγγίζουν ένα ποσοστό ανεργίας δυστυχώς το 90%. Απ' την άλλη όμως πρέπει να πω ότι όλη η μισή Ελλάδα θέλουν να γίνουν τραγουδιστές και άλλη μισή θέλουν να γίνουν ηθοποιοί. Δηλαδή, έχουμε χάσει λίγο την μπάλα. Και οι δραματικές σχολές είναι χωρίς πλέον τα κριτήρια τα παλιά. Μπαίνει ο κόσμος έτσι να σπουδάσει, χωρίς να δίνει εξετάσεις, ας πούμε, ή κάποιο παιδί να ξέρει ότι όντως μπορεί να υποστηρίξει αυτό το επάγγελμα. Δεν είναι επάγγελμα, τέλος πάντων, είναι πάθος για μένα. Αλλά είχα τη δυνατότητα, γιατί 21 όπου αποφύτησα από τη δραματική σχολή, κάθεσα, το δούλεψα πάρα πολύ, ξεκίνησα από πολύ χαμηλά, πήγαινα μόνο σε σειρές να παίρνω εμπειρίες από γυρίσματα. Έχω φάει και τις απορρίψεις μου, εννοείται, αλλά όμως είχα όλη την νιώτη και τα χρόνια μπροστά μου στο να το κυνηγήσω, και έτσι έγινε. Δηλαδή η αρχή έγινε από την Κύπρο μετά. Σε ηλικία 24-25 χρονών πήρα και εγώ την πρώτη μου ευκαιρία τηλεοπτικά, όπου εκεί αλλάζει και η ζωή ενός ηθοποιού, κακά τα ψέματα. Σε είδαμε σε πολλές τηλεοπτικές σειρές, όπως σε Φόντο Κόκκινο που έτρεξε 4 χρόνια και έπαιζε εκεί πέρα στο ρόλο του... δεν θυμάμαι του τώρα. Μπράβο, του Έκτορα. Ναι, ναι. Μετά σε είδαμε στο 7 Ουρανοί και Σύννεφα Αλίτες, που έτρεξε και αυτό 3 χρόνια. Και στο τέλος στον Μπρούσκο, φυσικά, ναι, ναι, που ναι, έτρεξε και αυτό αρκετά χρόνια. Μιλάμε για 4 χρόνια. Βέβαια, εσύ ήσουν στα 3 στον Μπρούσκο, όπου έγινες και πιο γνωστός ακόμα. Στα 3, ναι, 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 ναι. Γιατί ήδη είχες γίνει γνωστός, ναι, από τις περασμένες τηλεοπτικές εμφανίσεις σου. Αλήθεια, πώς ήταν η πρώτη σου εμπειρία? Δηλαδή πήγες στην τηλεοπτική, πώς σου είχες άγχος? Δηλαδή, εγώ θα ντρεπόμουν, τι να πω. Η πρώτη μου εμπειρία για μένα, επειδή ήθελα πάντοτε να κάνω τηλεόραση, έκανα πειραματικό θέατρο με μια θεατρική ομάδα τότε στην Αθήνα όταν τελείωσα τη σχολή, για αυτά τα 4-5 χρόνια, οπότε και εγώ περίμενα την πρώτη μου ευκαιρία και τηλεοπτικά να έρθει. Ήρθε στην Κύπρο, πήγα εκεί. Με βοήθησε πάρα πολύ, να πω, γιατί αυτή που με έφερε στην Κύπρο στην ουσία ήταν η γιαγιά μου, πρέπει να το ομολογήσω. Κάτι ήξερε η γιαγιά, σε είχε δει η γιαγιά, αυτό βλέπω. Ακριβώς, ναι, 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 είχα μια πολύ δραστήρια γυναίκα και ήμουν πολύ τυχερός, ήταν η γιαγιά μου, και τέλος πάντων είχαμε κάποιους γνωστούς εκεί. Μου λέει, έλα, ξεκίνησα από δελτίο ειδήσεων στην αρχή. Αυτό σε ένα τοπικό κανάλι εκεί στη Λεμεσό που ήταν, είχε κάποιες γνωριμίες στη Λευκοσία, που εκείνη είναι η πρωτεύουσα της Κύπρου. Ξεκίνησα μετά την επαγγελματική μου σταδιοδρομία οπτικά στο Φόντο Κόκκινο με τον πρώτο μου ρόλο. Συνεργάστηκα με την Αταλία τη Δραγούμη, την Κάθια τη Νικολαίδου, τον Σταύρο τον Λούρα. Ξέρει τους τοπιούς και από Ελλάδα και από Κύπρο. Πήρα το βάπτισμα του Πυρός. Και πήρα και πολύ μεγάλη, ας πούμε, δόση μιας ικανοποίησης, γιατί το ήθελα πάρα πολύ, και ο επιμένω νικά, υπομονή, θέληση και δημιουργία, ένα τα τρία βασικά χαρακτηριστικά για ένα νέο καλλιτέχνη. Μετέπειτα ήρθε πάλι με το ίδιο κανάλι στο Σίγμα η πρόταση για τους 7 ουρανούς και συνεφαλίτες, όπου ήταν τότε εκεί με τη Χρυσή Αυγή, εκείνη η περίοδος φωτογραφίζαμε, εγώ έκανα έναν περίπου Χρυσαυγίτη, ήταν λίγο κόντρα ο ρόλος, αλλά ναι, ναι, ναι. Είχε σχόλια μετά. Στην προηγούμενη σειρά έκανα δολοφόνο, μετά έκανα Χρυσαυγίτη και μετά... Πολύ καλό παιδί. Φαντάζομαι ότι θα σε βλέπανε στον δρόμο, από τη μία μεριά ο δολοφόνος, την άλλη Χρυσαυγίτης, φαντάζομαι τι θα σου λέγανε. Στην Κύπρο, που είναι και ένα νησί και είναι και πιο πυκνοκατοικημένο, εκεί είναι όλος ο κόσμος, ταυτίζεται απίστευτα, πάρα πολύ. Δηλαδή με μισούσαν όλοι και μετά ξαφνικά με αγαπήσανε λόγω του Μανολιού. Μετά έγινες καλό παιδί ξαφνικά, λέει, είπαμε να ανάδειξουμε. Πιο, ναι, πολύ, ναι, ναι, μετά... πιο πολύ είχε σπουδάσει στο δράμα όμως, έτσι, στην Ακαδημία Δραματικών Θεοδοσιάδων Αθηνών, έτσι.
Σε δραματική σχολή Αθηνών κάνεις και δραματική κωμωδία, αλλά με επιλέγανε πιο πολύ για δραματικούς ρόλους και ίσως είναι αυτό το οποίο έβγαλα και εγώ στον μπρούσκο προς τα έξω, κάτι το οποίο ήθελα πάρα πολύ να κάνω, το οποίο δεν είχα κάνει μέχρι τότε και ήθελα να τσαλακωθώ, γιατί πιστεύω και ο ηθοποιός, ένας ηθοποιός του 21ου αιώνα, πρέπει να μεταμορφώνεται σε όλα τα είδη, και αυτό το βλέπουμε παγκοσμίως, δεν το βλέπουμε μόνο, μπορώ να πω, ότι στην Ελλάδα ή στην Κύπρο. Τα Όσκαρ μόνο αν πάρουμε στην Αμερική, ο Μάθιου Μακόναχη έκανε το Dallas Buyers Club, είχε ο άνθρωπος από εκεί που ήταν στα πρότυπα μοντέλου, έμεινε 57 κιλά, τον είχαν με ωρό στα γυρίσματα και πήρε το Όσκαρ. Η Σαρλίς Θερόν πιο παλιά είχε βάλει αρκετά κιλά στο Μάνστερ, οπότε αυτό είναι η μαγεία, στο οποίο να μπορεί να μεταμορφώνεται, να γίνεται χαμελέοντας, γιατί αυτό είναι και η πρόκληση για μένα. Έτσι λοιπόν έγινε και με το Μανολιό στον Μπρούσκο. Εγώ είδα ότι είχες αποφυτίσει, είχες πάρει πολλές υποτροφίες, οπότε είχες το ζήλο από τότε, και είδα δράμα και κωμωδία. Άμα σου βάνανε να διαλέξεις είτε το δράμα είτε την κωμωδία, ποιο θα διάλεγες? Λοιπόν, εδώ να πούμε τα εξής, για να μαθαίνει λίγο και ο κόσμος. Το δράμα έχει συγκεκριμένες πεπατημένες υποκριτικά να ακολουθήσεις. Δηλαδή είναι πολύ πιο στενά τα περιθώρια και οι γραμμές οι οποίες μπορεί ένας ηθοποιός να δημιουργήσει το χαρακτήρα. Θα κάνεις έναν σάικο, θα κάνεις έναν τον κακό, έτσι να το καταλάβουν και οι άνθρωποι πιο πολύ. Οπότε θα πρέπει να έχεις αυτό το μοτίβο σχεδόν σε όλη τη διάρκεια, με μικρές μεταπτώσεις στο χαρακτήρα σου. Η κωμωδία όμως είναι αυτή που δίνει στον ηθοποιό την ελευθερία στο να όχι μόνο να αυτοσχεδιάζει, αλλά και να δημιουργεί ελεύθερα, είτε είναι πάνω σε θεατρικό σανίδι, είτε είναι τηλεοπτικά, ακόμα και κινηματογραφικά. Οπότε αυτό έγινε με τον Μπρούσκο. Είχα την απόλυτη ελευθερία των κινήσεων στο να δημιουργήσω έναν χαρακτήρα, και με τους σκηνοθέτες μου και με την σεναριογράφο που έχτιζε πάνω μου. Είναι πολύ σημαντικό να εμπνέεις και τη σεναριογράφο να χτίζει πάνω σου. Εννοείται. Πράγματα. Και έτσι έγινε. Ενώ στις άλλες σειρές, ναι, ήταν δραματικές, είχα όμως συγκεκριμένα όρια που δεν μπορούσα να περάσω. Ενώ στο Μπρούσκο είχα την ελευθερία των κινήσεων να παίξω με τα πάντα. Με το σώμα μου, με την κινησιολογία μου, με τη φωνή μου που την είχα αλλάξει τελείως, την προφορά, την κριτική, όλα, όλα, όλα. Οπότε καταλαβαίνω ότι πιο πολύ σε τραβάει η κωμωδία. Μας το απέδειξες και αυτό μέσα από το Μπρούσκο. Την ευχαριστήθηκα όσο τίποτα άλλο μέχρι στιγμής. Και ήταν τέλειο. Δηλαδή κανένας δεν καταλάβαινε ότι δεν ήταν ο πραγματικός Μανολιός. Είχες μπει, είχες ταυτιστεί με τον ρόλο. Και όχι μόνο αυτό, πήρα και ρίσκο, γιατί δεν είχα σχέση με Κρήτη και είχα πολύ λίγα. Δηλαδή μου είπαν στην αρχή, έλα να κάνεις μία-δύο σκηνές να δούμε πώς μπορείς να λειτουργήσεις και με την Joyce και όλα αυτά. Ναι. Και τους είπα ότι γιατί να μην μιλήσω και κριτικά, ας πούμε, αφού είναι όλοι από Κρήτη, και δεν είχα δει και κανέναν τότε να μιλάει κριτικά. Η μισή οικογένεια από Κύπρο, η άλλη μισή από Κρήτη. Στην αρχή ήταν λίγο διστακτικός ο σκηνοθέτης, μου λέει, μα δεν έχει σχέση με Κρήτη. Η πώς Joyce, θα βγει? Επειδή όμως είναι αυτή η οποία πραγματικά την υπερευχαριστώ για όλα, με άκουσε στην πρόβα και πήγε κατευθείαν στο σκηνοθέτη και είπε ότι ο Ανδρέας μπορεί, ας τον δούμε σε μία-δύο λήψεις, και έτσι και έγινε. Όταν γίνανε αυτές οι λήψεις, μετά τα υπόλοιπα έχουν γραφτεί στην ιστορία. Πώς είναι η Joyce Σεβίδη σαν άνθρωπος? Για μένα είναι καλύτερη συνάδελφος που έχω γνωρίσει μέχρι στιγμής στο χώρο. Δεν υποτιμώ κανέναν άλλον. Απλά είναι και θέμα χημίας. Είχαμε έρθει πάρα πολύ κοντά. Με βοήθησε πάρα πολύ. Ούτε να με στρεσάρει. Μου είχε δώσει μου έμαθα πολλά πράγματα και στην αμεσότητα. Και πιστεύω ότι γι' αυτό δημιουργήθηκε ένα πάρα πολύ ωραίο αγαπητό ζευγάρι. Και όχι μόνο αυτό, είναι μια κομική ηθοποιός για μένα κατά κύριο λόγο, με πολλά χρόνια εμπειρία στο χώρο. Και πολύ αγαπητή. Με βοήθησε πάρα πάρα πολύ. Φαντάζομαι ήταν η πιο καλή δασκάλα σου για να σε μάθει όλα αυτά μες στο Μπρούσκο. Και σαν άνθρωπος, μα και σαν άνθρωπος. Δεν ήρθε ποτέ να μου πει, α, θα το κάνεις έτσι γιατί αυτό είναι το σωστό. Πάντα μου έλεγε τη γνώμη της με σεβασμό και είχαμε μια απίστευτη σχέση μεταξύ μας. Της χρωστάω πολλά και θα ήθελα πολύ σύντομα να ξανασυνεργαστώ μαζί της. Τέλεια. Άμα σου δίνανε τρεις επιλογές, θέατρο, τηλεόραση, κινηματογράφο, ποια θα διάλεγες και γιατί?
Για πες μας τώρα. Λοιπόν, επειδή έχω κάνει και αρκετό θέατρο και αρκετή τηλεόραση και έχω κάνει και μια ταινία μεγάλου μήκους, έχω να πω ότι η εμπειρία η οποία βίωσα κινηματογραφικά ήταν ανεπανάληπτη στην κυριολεξία. Γιατί ο ηθοποιός μπαίνει σε live καταστάσεις, μπαίνει σε μια... Γι' αυτό ξάλλουν και η 7η τέχνη, έτσι. Πιστεύω ότι στον Εννοείται. κινηματογράφο είναι το μόνο λιθαράκι που μπορεί να αφήσεις σαν ηθοποιός στους αιώνες, όχι μόνο ας πούμε στο τώρα, γιατί κάποια στιγμή όλοι φεύγουμε. Οι επόμενες γενιές όμως, όπως και εμείς στις ελληνικές ταινίες, οι παιδιά τα οποία γεννηθήκανε μια ζωή θα βλέπουν τον Λάμπρο Κωνσταντάρα, τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ, τον Ναι, Ανδρουλάκη, διαχρονικά. τον Νίκο τον Κούρκουλο, που είναι και ο αγαπημένος μου. Αυτό λοιπόν το παρέχει μόνο ο κινηματογράφος. Εννοείται και Τη έχουμε διάρκεια μεγαλώσει από στους αυτές αιώνες τις και στα ταινίες. χρόνια. Έχουμε μεγαλώσει κιόλας Ακριβώς, από αυτές ακριβώς. τις ταινίες και ήδη έχουμε Εννοείται, διδαχτεί εννοείται. πάρα πολλά. Εννοείται, εννοείται, εννοείται. Οπότε μπορώ να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ το σινεμά. Το θέατρο απ' την άλλη είναι τι πραγματικά τι αξίζεις, να το πούμε ομά και ευθέως. Αν εκείνη τη στιγμή live μπορείς να συγκινήσεις τον κόσμο, να τον κάνεις να κλάψει ή να τον κάνεις να γελάσει, αυτό είναι η λεγόμενη μαγιά του ηθοποιού, ότι είναι ένας καλός ηθοποιός. Δηλαδή το live κείμενο σε live χρόνο σου τεστάρει στον απόλυτο βαθμό τα δικά σου τα πιστεύω που θέλεις να περάσεις σαν καλλιτέχνης στον κόσμο. Είναι καθαρά Ουσιαστικά, δηλαδή, ναι. τις δυνατότητές σου στον κόσμο και πώς Τις θα τους δυνατότητές σου μαγεύσεις. στο έπακρο, να ακριβώς, ακριβώς. Βλέπουμε αυτόν τον Ακριβώς. καιρό, μετά τον Μπρούσκο που σταμάτησες, έκανες δικιά σου σειρά και όσον αφορά στην Κύπρο μας. Όσα δεν ξέρεις, για πες μας λίγα λόγια γι' αυτό, Ναι. πώς το πήρες την απόφαση να ξεκινήσει δικιά σου σειρά. Λοιπόν, επειδή πολλοί ρωτάνε γιατί έφυγες από τον Μπρούσκο και εκείνο και το άλλο και το καθεξής, εντάξει, έφυγα από τον Μπρούσκο γιατί πόσο χρονών είπα ότι μπήκα στη σχολή, 18. Ναι. Λοιπόν, από 18-19 ήθελα να κάνω δικές μου δουλειές, δικές μου παραγωγές, δικά μου πράγματα. Ήμουν ένα παιδί με όνειρα ξεκινώντας. Λογικό, Και είχα αλλιώς πώς θα πάντα στο πίσω μέρος του ξεκινάγαμε. μυαλού μου αυτό. Και ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Τι ποσοστό σας είπα ανεργίας ότι υπάρχει στο χώρο? 90%. Τι είναι τηλεόραση? Η τηλεόραση είναι ένα πολύ απλό. Σήμερα είσαι, αύριο δεν είσαι. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Όταν λοιπόν ένας καλλιτέχνης, γιατί ο ηθοποιός κρίνεται από τη διάρκεια μέσα στα πράγματα, έτσι, όχι μόνο τηλεοπτικά και θεατρικά και γενικότερα, παίρνει μια συγκεκριμένη ευκαιρία και ειδικά στη δικιά μου τη θέση που ήθελα να κάνω κάποια στιγμή μια εταιρεία παραγωγής, τότε πιστεύω ότι είναι κατάλληλη στιγμή να χτυπήσεις. Έτσι έγινε και με μένα. Στη διάρκεια του τρίτου έτους στον Προύσκο, έκανε έναν πιλότο τηλεοπτικά, όπου όλα αυτά τα χρόνια είχα δημιουργήσει επαφές πολύ καλές με συναδέλφους μου, με τεχνικούς και ούτω καθεξής. Και ένα πιλωτικό επεισόδιο το οποίο είχα κάνει άρεσε πάρα πολύ στο κρατικό κανάλι της Κύπρου, όπου μη γελιόμαστε και τα οικονομικά δεδομένα, δηλαδή όσα δεν θα έβγαζα σε 20-30 χρόνια καριέρας, μπόρεσα και τα έβγαλα στο Μπρούσκο συγκεκριμένα. Οπότε αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό για εμένα. Ήταν η ευκαιρία η οποία μου δόθηκε και πραγματικά την άρπαξα από τα μαλλιά και δεν έχω μετανιώσει καθόλου γι' αυτό. Ίσα ίσα και οι ταινίες και όλα αυτά τα οποία έρθανε μετά ήταν αποτέλεσμα αυτής της επιλογής καθαρά. Τέλεια. Βλέπουμε ότι ο κύκλος αυτό πια έχει κλείσει. Δεν παίζει άλλο σειρά, έτσι δεν είναι? Ή Ολοκληρώθηκε η συνεχίζεται σειρά ακόμα? Ολοκληρώθηκε συγκεκριμένη σειρά στα 90 επεισόδια, αλλά όπως είπα εμένα με βοήθησε πάρα πολύ, πήρα και εξοπλισμό και πλέον μπορώ να κάνω τα επόμενά μου βήματα πολύ πιο σίγουρα και σταθερά. Αλλά υπάρχει ένα μεγάλο αλλά που Για ο πες. κόσμος δεν το γνωρίζει αυτό. Εγώ ξεκίνησα πολύ πιο το 2014 σαν εταιρεία παραγωγής, ίδρυσα την εταιρεία. Ναι. Όταν ήμουν ακόμα στον πρώτο χρόνο του Μπρούσκο, που διασχολιόμουν με διαφημιστικά, έκανα δει μεγάλες διαφημιστικές καμπάνιες στην Κύπρο, με πολύ μεγάλες εταιρείες. Μετά συνεργάστηκα με την Μίνο CMI σαν παραγωγός. Wow. Έκανα τότε ένα βίντεο κλιπ πολύ καλό,
μετράει 8,5 εκατομμύρια views με τον νικητή του The Voice τότε, mm-hmm. τον Κώστα τον Αγέρη, το πως το έπαθα αυτό, και έπειτα έρθει η συνεργασία με τον Γιώργο Τσαλίκη, όπου του έκανα 2 βίντεο κλιπ. Πολύ όμορφα και πολύ καλά, πήγαν και τα ίδια. Ο κόσμος αυτά δεν τα γνώριζε, γιατί πολύ απλά εγώ ποτέ δεν μου άρεσε να μιλάω για τον εαυτό μου, να πω ότι έχω κάνει εκείνο ή να έχω κάνει το άλλο. Δηλαδή δεν είναι ότι ο Ανδρέας ξαφνικά την είδε κάπως και ασχολήθηκε στο να κάνει ένα πιλότο και να τη δει παραγωγός. Εγώ είχα ξεκινήσει με πολύ μεγάλες συνεργασίες, τουλάχιστον 2-3 χρόνια πριν. Δηλαδή υπήρχε μια βάση. Απλά μαθεύτηκε το όσα δεν ξέρεις, γιατί ήμουνα και μετά τον Μπρούσκο και ήταν μια τηλεοπτική σειρά, όπου είχα ήδη ξεκινήσει και τα γυρίσματα της ταινίας, έτσι. Λοιπόν, για πες μας της ταινίας. Ναι, να μας το πεις όλα εδώ πέρα. Εδώ θα σε ξεψαχνίσουμε, θα μας τα πεις όλα, δεν θα αφήσεις τίποτα. Τώρα βλέπουμε ότι έχεις ετοιμάσει την ταινία. Ήδη έχει προβληθεί ή περιμένουμε να προβληθεί. Για πες μας. Λοιπόν, η ταινία αυτή τη στιγμή διανύει φεστιβαλικό γύρο. Είναι μια ταινία cult, ένα thriller δηλαδή, στα αμερικάνικα πρότυπα, όσο μπορούσαμε να το κάνουμε πιο πολύ, μέσα σε σκηνοθεσία Αλέξανδρου Λιονταρίτη, σε σενάριο Λεωνίδα Κώς, ιδέα και story του Αλέξανδρου Λιονταρίτη, με πάρα πολύ αξιόλογους συναδέλφους, τη Μαρία Ιωάννου από τον Μπρούσκο, τον Μπάνο τον Γκρανιδιώτη, τον Χάρη τον Γεωργιάδη, την Τόνια τη Σωτηροπούλου, τον Αείμνηστο, γιατί είναι η τελευταία του ταινία και χαίρομαι να πω ότι είχα την τιμή και την χαρά να συνεργαστώ με τον εγκλειπώντα τον Χρήστο τον Σιμαρδάνη, τον συνάδελφο τον οποίον απεβίωσε πριν λίγες ημέρες δυστυχώς. Οπότε ανακοινώνω και εδώ επίσημα από το δικό σου το ραδιόφωνο, Αλεξάνδρα μου, ναι, ότι η ταινία είναι αφιερωμένη στον Χρήστο εξ ολοκλήρου, από όλους όσους συνεργαστήκαν μαζί. Είναι τελευταία του ταινία από ό,τι γνωρίζω, και πραγματικά, παρόλο που δεν είχα την ευκαιρία να τον γνωρίσω πάρα πολύ μέσα στα γυρίσματα, γιατί είχε ένα πιο μικρό ρόλο, ακόμα και από αυτό το μικρό ρόλο αυτός ο άνθρωπος είχε το ειδικό χάρισμα να περνάει μια απίστευτη διάθεση, ναι, μέσα στο story και να αλλάζει ολοκληρωτικά τη σκηνή. Φαντάζομαι πόσο πολύ αγαπητός ήταν. Ναι, εννοείται. Πόσο πολύ αγαπητός ήταν στον κόσμο. Σαν άνθρωπος και σαν χαρακτήρας ήταν απίστευτος. Δυστυχώς όμως έφυγε τόσο ξαφνικά. Τόσο ξαφνικά που ήταν ένα σοκ για όλους. Ήταν ένα σοκ. Παρόλο που εμείς που ήμασταν μέσα στον χώρο ξέραμε ότι έδινε πολύ καιρό μάχη με την νόσο πολύ έτσι αιχμηρή, θα έλεγα, τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Ήταν όμως που μάλλον είχε πάρει τις αποφάσεις του και ήθελε να μας αφήσει. Δυστυχώς αυτή η νόσο κάνει την εμφάνιση της πάρα πολύ. Τέλος πάντων, σε στεναχωρήσαμε, παιδιά, λίγο, αλλά δεν έχει σημασία. Είμαστε ζωντανά εδώ. Πρέπει να πούμε όμως κάποια πράγματα. Για να τιμήσουμε και όλους. Ναι, πρέπει να τα αναφέρουμε και αυτά. Εννοείται. Για να τιμήσουμε και όλους τους ανθρώπους που πραγματικά αγαπάμε, γιατί το συγκεκριμένο τον αγαπάμε πάρα πολύ. Για πες μας τώρα τον τίτλο της ταινίας. Πότε θα ξεκινήσει να τη δούμε, σε Ελλάδα, σε Κύπρο? Λοιπόν, ακριβώς, ο τίτλος της ταινίας «Αίθουσα αναμονής», «Waiting Room», και να πω ότι μόλις πριν μία εβδομάδα η ταινία μας εγκρίθηκε σε ένα από τα μεγαλύτερα ευρωπαϊκά φεστιβάλ κινηματογράφου, στο European Independent Film Festival. Είναι μεγάλη τιμή αυτό και για εμένα προσωπικά. Τέλεια. Γιατί ήταν η πρώτη μου παραγωγή και σαν... Έχουμε μια μικρή διακοπή. Και ευχαριστημένη γι' αυτό. Έλα, με ακούς τώρα, Αλεξάνδρα? Ναι, είχαμε μια ελάχιστη διακοπή, τώρα σ' ακούω. Τώρα σ' ακούω, με ακούς εσύ? Ωραία, λέω για το φεστιβάλ, ότι εγκριθήκαμε. Mm-hmm. Ωραία, ναι, σ' ακούω μια χαρά. Πήραμε έγκριση σε ένα από τα μεγαλύτερα, μας επιλέξανε σε ένα από τα μεγαλύτερα ευρωπαϊκά κινηματογράφ φεστιβάλ, το European Independent Film Festival, το οποίο θα διαδραματιστεί στο Παρίσι 4 με 6 Μαΐου. Μια πολύ για μένα προσωπικά σαν, ναι, μια πολύ όμορφη πρώτη, αρχή, έτσι, παραγωγή. Ακριβώς. Ευχαριστώ όλους τους ανθρώπους και όλους τους συντελεστές που συνεργαστήκαμε και δουλέψαμε με κόπο και υδρότα για να φέρουμε αυτό το αποτέλεσμα. Από εκεί και έπειτα, το χειμώνα του 2018, από Σεπτέμβρη μέχρι και Δεκέμβρη, ο στόχος μας είναι η ταινία να παιχτεί σε Ελλάδα και Κύπρο, σε μεγάλες
κινηματογραφικές αίθουσες και να δούμε αν έχουμε καταφέρει, γιατί είναι και κάποια άλλα φεστιβάλ που περιμένουμε απάντηση, να αποσπάσουμε κάποιο βραβείο. Έχει καλώς. Θα είναι πάρα πολύ θεμητό. Οπότε περιμένουμε πολλά πράγματα από τη συγκεκριμένη ταινία. Είναι βασικά, ένα, από ό,τι κατάλαβα, ένα μεγάλο στοίχημα, όχι μόνο για σένα που το έκανες πράξη το όνειρό σου ουσιαστικά, αλλά και όλους τους συντελεστές. Και εύχομαι τα καλύτερα, να πάει πάρα πολύ ψηλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω και σε αυτό το σημείο ότι επειδή ήμουν 3 μήνες στην Αμερική, καταφέραμε και κάναμε μια συνεργασία με μια μεγάλη εταιρεία distribution που αναλαμβάνει ανεξάρτητες παραγωγές, και η ταινία «Καλώς ο χώρος των πραγμάτων» θα παιχτεί σε όλες τις ψηφιακές μεγάλες παγκόσμιες πλατφόρμες, Netflix, Amazon κτλ. Οπότε και γι' αυτό είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι και μακάρι όλος ο κόσμος και όλοι οι νέοι παραγωγοί να βάζουμε ένα λιθαράκι σε αυτό που λέγεται ελληνικός κινηματογράφος και όχι μόνο. Και έτσι ουσιαστικά θα μείνει και το ελληνικό στοιχείο και θα το γνωρίσουν και θα το αγαπήσουν ακόμα περισσότεροι άνθρωποι. Πολύ καλό, μπράβο. Ακριβώς. Δεν έχω λόγια, τι να πω. Με έχεις αφήσει άφωνη από τη δικιά μου τη μεριά, Αντρέα μου. Μετά λοιπόν... Προσπαθώ, τι να κάνω. Τι, αφού φαίνεται. Μετά λοιπόν από αυτή την πολύ όμορφη ταινία που αναμένουμε πώς και πώς να την θαυμάσουμε και εμείς από τη μεριά μας, τι έρχεται, τι περιμένουμε στο μέλλον από τον Αντρέα? Λοιπόν, κάτι περιμένουμε και στα τηλεοπτικά. Δεν μπορώ όμως κάτι επίσημο να ανακοινώσω ακόμα. Πρόκειται για μια δραματική σειρά. Είμαστε σε συνεννοήσεις και σε επικοινωνία με ένα συγκεκριμένο κανάλι στη Μεγάλο στην Ελλάδα. Όταν έρθει η ώρα και η στιγμή να βγει κάτι επίσημο, εάν έρθει αυτή η ώρα, εννοείται ότι θα το ανακοινώσουμε απλά και όμορφα. Μέχρι στιγμής λίγο υπομονή. Υπομονή, εννοείται. Πάντα έχουμε εμείς υπομονή, γιατί πάντα περιμένουμε από όλους τους καλλιτέχνες μας κάτι καλύτερο. Και ειδικά από σένα που σε μάθαμε με τον Μανολιό, δεν χορταίνουμε να σε βλέπουμε και δεν χορταίνουμε βασικά να περιμένουμε περισσότερα πράγματα. Όπως είπες και εσύ πιο μπροστά, κανένας δεν ήξερε, ούτε εγώ βασικά το γνώριζα, ότι είχες γυρίσει μαζί με τους μεγάλους τραγουδιστές βίντεο κλιπ, τώρα το μάθαμε, και πραγματικά μας κάνει εντύπωση πώς δεν σε παρέσυρε μόνο το κομμάτι της θεοποιίας και πήγες και στην παραγωγή. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη έκπληξη εδώ για μένα. Αυτό λοιπόν που έχω... Ναι, πες μου. Ήταν αυτό που σου είπα, ότι θα ήθελα να έχω τη δικιά μου τη μοίρα στα δικά μου τα χέρια. Δηλαδή ήθελα να κάνω μια εταιρεία παραγωγής για να κάνω project και ταινίες ή σειρές ή πραγματάκια σιγά σιγά, τα οποία να μου αρέσουν και να μπορώ να συμμετέχω, χωρίς να έχω την ανασφάλεια του να μην ξέρω τι να μου ξημερώσει. Δεν είναι εύκολο, εννοείται. Απλά ήταν μια καθαρά δικιά μου προσωπική επιλογή όλο αυτό. Το φαντάζομαι. Είναι κάτι το οποίο το ήθελα από πολύ μικρός. Δεν είναι ότι μου ήρθε τελευταία στιγμή. Καλά. Τα όνειρά σου λοιπόν γίνονται πραγματικότητα ένα-ένα. Προσπάθησα με πολύ κόπο, γιατί στερήθηκα πάρα πολλά πράγματα, να τα κάνω πραγματικότητα. Όσο πιο πολύ μπόρεσα. Ως τώρα. Στην πορεία σου ως τώρα. Ως τώρα. Τώρα. Αισθάνεσαι ικανοποιημένος με όλα αυτά? Αισθάνομαι ευλογημένος. Δεν αισθάνομαι απλά ικανοποιημένος. Αισθάνομαι, τι να πω, την απόλυτη ικανοποίηση που, γιατί πιστεύω πολύ και στο Θεό, ότι μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία στο να κάνω κάποια από τα, γιατί τα όνειρα δεν σταματάνε ποτέ, κάποια από τα όνειρά μου πραγματικότητα σε μια κιόλας τόσο νεαρή ηλικία. Εγώ αυτό που έχω συμπληρώσει είναι, όσο ζούμε μαθαίνουμε και όσο ζούμε προσπαθούμε να εκπληρώσουμε τα όνειρά μας. Σαν ένα μήνυμα προς τους υπόλοιπους. Δεν υπάρχουμε, και χωρίς δημιουργία πιστεύω ότι ο άνθρωπος δεν υφίσταται, χωρίς την αίσθηση της δημιουργίας γενικότερα. Εννοείται. Πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου έπειτα από 10 χρόνια? Τώρα τι να σου πω, φαντάζομαι και το δικό μου το μέλλον λίγο προς τα εσάς εκεί στην Αμερική. Είχα μια απίστευτη εμπειρία αυτούς τους 3 μήνες. Γνώρισα πάρα πολύ σημαντικούς ανθρώπους, πάρα πολύ σημαντικές επαφές έκανα,
σαν φυσικά πήγα σαν παραγωγός και όχι σαν ηθοποιός, όπου είναι και πολύ πιο δύσκολα να πας έτσι και σαν ηθοποιός να ανταπεξέλθεις εκεί, αλλά οι Αμερικάνοι μου δώσαν να καταλάβω ότι δεν τους ενδιαφέρει ούτε από που προέρχεσαι ούτε από που είσαι ούτε οτιδήποτε. It's all about business. Και έτσι έγινε και με μένα. Παρουσίασα την ταινία μου στο American Film Market, στο μεγαλύτερο film market στον κόσμο. Έκανα αυτή την συνεργασία, όπου σιγά σιγά έχω χτίσει κάποιες επαφές που θα ήθελα να έρθω στο μέλλον και να το εξαντλήσω, να δω μέχρι που μπορεί να φτάσει όλο αυτό. Σκέφτεσαι να έρθεις μόνιμα εδώ? Σκέφτομαι, είμαι και στις διαδικασίες τώρα και για την πράσινη μου κάρτα. Ένας τοπιός δεν έχει ορίζοντες, δεν έχει όρια, ένας καλλιτέχνης γενικότερα. Σκέφτομαι να είμαι παντού, όχι μόνο στην Αμερική, Ελλάδα, Κύπρο, αλλά και Αμερική θα ήταν μία από τις προτεραιότητές μου. Τέλεια, θα γνωρίσουμε και από κοντά εννοείται. Αν έρθεις εδώ εννοείται, ναι, θα σας συναντήσουμε και από κοντά. Αλεξανδράκη, θα βγούμε να πιούμε και το καφεδάκι μας και όλα. Τι νομίζεις? Εννοείται. Τι τώρα θα συμβούλευες τα καινούργια παιδιά που βγαίνουν αυτή τη στιγμή από κάποια δραματική σχολή? Τι θα τους έλεγες? Γιατί μια που έχεις περάσει τόσο καιρό και ουσιαστικά έχεις αρκετό καιρό μέσα σε αυτό το χώρο, τι θα τους έλεγες? Μια συμβουλή. Ναι. Νούμερο ένα. Μην τα παρατάνε ποτέ. Δεν πρόκειται κανένας να τους χαριστεί. Όσο πιστεύουν οι ίδιοι στον εαυτό τους, δεν υπάρχει περίπτωση, έστω και μία ευκαιρία, να μην τους δοθεί. Εμένα αυτό μου απέδειξε όλη αυτή η εμπειρία που είχα μέχρι αυτό το σημείο το οποίο βρίσκομαι σήμερα. Τι να, από το οικογενειακό περιβάλλον, ποιος πιστεύει ότι εσύ μέσα από τα εκατομμύρια, μέσα από τους χιλιάδες θα βρεθείς και θα παίξεις κάπου, ή τώρα τόσοι είναι άνεργοι και πού πας και τι κάνεις και κοίτα να σπουδάσεις και κάτι άλλο. Βεβαίως και να υπάρχει ασφάλεια στο να υπάρχει κάτι από πίσω, δεν το συζητώ, αλλά ο ηθοποιός ο οποίος πραγματικά έχει πάθος με αυτό το οποίο κάνει και το παλεύει, η συμβουλή που έχω να δώσω στα νέα παιδιά που βγαίνουν από τις δραματικές σχολές είναι να μην σταματάνε να ονειρεύονται, να μην σταματάνε και να μην τους σταματάει τίποτα και κανένας, είτε είναι οικογένεια, είτε είναι συνεργάτες, είτε είναι ακόμα και συνάδελφοι ή οποιοδήποτε, να τους βάλει φρένο στα δικά τους όνειρα. Θα κάνουν τα πάντα, γιατί? Για να είναι κυρίως ευχαριστημένοι από τον εαυτό τους ότι προσπαθήσανε, και οπωσδήποτε κάποια ευκαιρία θα έρθει σε αυτούς οι οποίοι πιστεύουν στο να κάνουν πράγματα μέσα στον χώρο. Οπότε, είτε είναι στο θέατρο, είτε είναι οπουδήποτε. Εννοείται. Οπότε, παιδιά, ακούσατε τη συμβουλή εδώ του Ανδρέα και πραγματικά μια πολύ σπουδαία συμβουλή και συμφωνώ απόλυτα μαζί σου, Ανδρέα, γιατί στην πραγματικότητα, άμα δεν κυνηγήσουμε το όνειρό μας, δεν είμαστε τίποτα. Ακριβώς. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε σένα που δέχτηκες εδώ να κάνουμε αυτή την πολύ όμορφη συζήτηση. Σε ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ. Εύχομαι τα όνειρά σου. Εύχομαι από καρδιάς τα όνειρά σου και η ταινία να πάνε ψηλά και ό,τι λοιπόν πραγματοποιήσεις από εδώ και πέρα να ανεβαίνει συνέχεια. Μακάρι για όλο τον κόσμο, να ευχηθώ και εγώ υγεία και να πω ένα μεγάλο μεγάλο ευχαριστώ στους ομογενείς, όπου η στήριξή τους, ο πατριωτισμός τους είναι 10 φορές, μην πω 100 και 1000 φορές πιο Έλληνες από ό,τι είναι στην Ελλάδα. Και τι να πω, πραγματικά χωρίς αυτούς δεν θα γινότανε αυτή η μεγάλη επιτυχία. Όσο έζησα εγώ στο μπρούσκο, η αγάπη τους και η θέρμη τους και η υποστήριξή τους ήταν πραγματικά μαγευτική. 1000 ευχαριστώ. Να είσαι καλά, Ανδρέα μου. Να σε αποδεσμεύσουμε λοιπόν να συνεχίσεις το έργο που κάνεις και μην τα παρατήσεις ποτέ. Εδώ είμαστε εμείς για να βλέπουμε συνέχεια καινούργια πράγματα που θα κάνεις. Να είσαι καλά, Αλεξάνδρα μου, και να κλείσω λέγοντας επίσης και ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε σένα προσωπικά και στον σταθμό που έχεις εκεί στην Ασπίδα. Είσαι μόλις 2 χρόνια σε αυτή την καινούργια προσπάθεια. Σου εύχομαι πραγματικά τα καλύτερα γιατί το αξίζεις. Μιλήσαμε εμείς και πιο πριν. Οπότε είχα την ευκαιρία της να σε γνωρίσω καλύτερα. Και είμαι σίγουρος ότι θα, αν το έχεις σαν στόχο, ότι θα μεγαλουργήσεις. Να συζητηθεί. Είναι όπως είπαμε, τα όνειρα δεν πεθαίνουν ποτέ και εμείς προσπαθούμε ακριβώς, να τα κάνουμε πράξη. Ακριβώς. Με αυτή, ό,τι καλύτερο σου εύχομαι. Με αυτές λοιπόν τις πολύ όμορφες ευχές που ανταλλάξαμε τον Ανδρέα,
Θα του πούμε και πάλι να είναι πάντα καλά και θα κλείσουμε αυτή την πολύ όμορφη συζήτηση. Να σου ευχηθούμε καλό απόγευμα, καλά να περνάς και μην ξεχνάς, εδώ είμαστε, να τα λέμε συχνά. Με μεγάλη μου χαρά. Καλή συνέχεια σε όλους, καλή σας μέρα. Να είσαι καλά. Και κάπου εδώ, φίλοι μου, η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Μαζί σας ήταν η Αλεξάνδρα Μεντόρος. Είχαμε παρέα μας τον Ανδρέα Βουγιούκα. Όλοι τον γνωρίσαμε μέσα από τον Μπρούσκο και τον αγαπήσαμε. Βέβαια, μας είπε πάρα πολλά όμορφα πράγματα. Κάναμε μια πολύ όμορφη συζήτηση. Τον γνωρίσαμε, τον αγαπήσαμε ακόμα περισσότερο. Όλα αυτά εσείς θα τα βρείτε στο Ασπίδα Radio στο Facebook, στο κανάλι του Facebook, στο YouTube τη συνέντευξη του Ανδρέα Βουγιούκα. Και μείνετε εδώ συντονισμένοι, γιατί έχουμε να δούμε πάρα πολλά. Να ευχηθώ σε όλους σας καλά να περνάτε, μην ξεχνάτε να χαμογελάτε. Εσείς μείνετε εδώ και ακούστε μοναδικές επιτυχίες στο Ασπίδα Radio.